Έλατε μαζί μου να πάμε μία βόλτα στο Κοτρώνι, μία όμορφη περιοχή στα βόρεια προάστια της Πάτρας. Ξεκινάμε την ποδηλατική μας βόλτα από τη Νέα Εθνική Οδό Αθηνών Πατρών. Εκεί βρίσκεται ο μεγάλος ναός του Αγίου Ελευθερίου. Η εκκλησία πανηγυρίζει στις 15 Δεκεμβρίου, όπου πλήθος πιστών προσέρχεται από όλη την Πάτρα. Συνεχίζουμε την ποδηλατάδα μας, ανεβαίνοντας προς τα πάνω τώρα, σε μια περιοχή που ονομάζεται Αμπελόκηπη. Ωραία περιοχή και η Αμπελόκηπη. Υπάρχει εκεί και ένα ιδιωτικό νοσοκομείο, το Ολύμπιο, καθώς και κάποια γηπεδάκια 5x5 και αρκετά έτσι σπιτάκια έχει αναπτυχθεί και εκεί η περιοχή. Καμία σχέση βέβαια με το κέντρο της Πάτρας. Υπάρχουν και εδώ πολυκατοικίες όπως βλέπετε, αλλά πιο χαμηλές, πιο μαζεμένες και αρκετά κομμάτια έτσι με χωράφια και ελιές. Είναι σαν να είσαι στην εξοχή. Όμορφες περιοχές. Ωραία, τώρα είμαστε στα σύνορα εδώ με το Κοτρώνι. Φτάσαμε τώρα στο Κοτρώνι, στην όμορφη αυτή περιοχή, στα βόρεια προάστια της Πάτρας όπως τα λέω. Υπάρχουν πολύ όμορφα σπιτάκια εδώ, κάποιες βίλες μεγάλες με μορφή παλιού νεοκλασικού, αλλά ακόμα και πολυκατοικίες που είναι όμορφες και αυτές και χαμηλές. Δεν είναι αυτές οι τεράστιες που βλέπουμε συνήθως στο κέντρο της Πάτρας. Επίσης υπάρχουν πολλά έτσι παλιά αγροτόσπιτα με καλλιέργειες δίπλα, που φανερώνουν πως ήταν παλιά η περιοχή, μάλλον ήταν μια αγροτική περιοχή με τα αγροτόσπιτα και τις πολλές καλλιέργειες με ελιές και άλλα διάφορα εκεί, και με την πάροδο των χρόνων έγινε αυτή η οικιστική ανάπτυξη και χτιστήκανε τα νέα σπιτάκια αυτά τα όμορφα. Έχει πολύ καλή ρημοτομία η περιοχή εδώ. Βέβαια οι δρόμοι και αυτοί είναι σε κακή κατάσταση όπως και σε όλα τα προάστια της Πάτρας. Πάμε να δούμε τώρα μια όμορφη πλατιούλα που υπάρχει εδώ, την πλατεία των Ελλήνων λογοτεχνών, έτσι με γκαζόν και μια ωραία παιδική χαρά. Να κάνουμε και μια πτήση για να δούμε την ωραία περιοχή από ψηλά, από το drone.
Πάμε να συνεχίσουμε την περιήγησή μας εδώ στην περιοχή του Κοτρωνίου. Δεν είναι και πολύ μεγάλη βέβαια η περιοχή. Να δείτε εδώ και τα σπιτάκια που σας έλεγα. Τα νεοκλασικά είναι κάποια πολύ όμορφα. Μετά σταματάει και συνορεύει με το προάστιο, την περιοχή που ονομάζεται προάστιο της Πάτρας. Και αν συνεχίσουμε προς τα πάνω βρίσκουμε τα Σεχενά, όπου θα πάμε κάποια άλλη φορά, έτσι, για να δούμε και κάποιες ωραίες εκκλησούλες που έχει εκεί. Εδώ λίγο πιο πέρα, ανάμεσα στο προάστιο και στο Κοτρώνι, υπάρχει και η αναπλαστική σχολή του αείμνηστου πατέρα Γευράσιου Παρασκευόπουλου, που θα πάμε και εκεί κάποια στιγμή να τη δούμε. Εδώ τώρα βλέπετε τα χαμηλά σπιτάκια, ακόμα και οι πολυκατοικίες είναι ωραία φτιαγμένες, με πολύ πράσινο, και εναλλάσσονται όλα αυτά με τα χωράφια, με τις ελιές, τα ελιόδεντρα και τις άλλες καλλιέργειες. Να, εδώ και ένα ωραίο νεοκλασικό. Να κατέβω λίγο από το ποδήλατο να σας το δείξω και από κοντά. Ωραία, ξανανεβαίνω τώρα να συνεχίσουμε την περιήγηση. Να δούμε και τα άλλα σπιτάκια εδώ που είναι στο Κοτρώνι. Πολύ όμορφα είναι όλα. Και μετά θα κατεβούμε προς τα κάτω στην παλαιά Εθνική Οδό, για να δούμε και τα κτίρια εκεί, τα δύο κτίρια της Νομαρχίας και της Συντρακόμ. Και έπειτα θα γυρίσουμε προς τα πίσω στον Άγιο Ελευθέριο. Θα δείτε και ένα σεμινάριο παρκαρίσματος σε λίγο. Βλέπετε εδώ τους δρόμους. Εδώ είναι χώμα ακόμα, δεν έχουν ρίξει άσφαλτο. Και τις μεγάλες έτσι βίλες εδώ αριστερά, παράδειγμα. Καθώς και τα χωραφάκια με τα ελιόδεντρα. Έχει πολύ ωραίες περιοχές η Πάτρα για εξερεύνηση. Και ειδικά με το ποδήλατο είναι τώρα ευκαιρία να δούμε τις άγνωστες περιοχές που ίσως να μην έχουμε πάει και ποτέ και να είναι κοντά σε μας, και να κάνουμε το γύρο μας εδώ και τη γυμναστική μας παράλληλα με το ποδήλατο ή και με το περπάτημα. Είναι ένας εναλλακτικός έτσι τρόπος, να μην πηγαίνουμε πάντα με το αυτοκίνητο περαστική, να εξερευνήσουμε και λίγο την ωραία πόλη μας εδώ στην Πάτρα, και πιθανόν και σε άλλες περιοχές να κάνουν όλοι το ίδιο. Αρχίζω τώρα και κατεβαίνω προς τα κάτω για να βγω στην οδό Πανεπιστημίου, η οποία, όπως λέει και το όνομά της, καταλήγει στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, στο μεγάλο αυτό ίδρυμα, και είναι παράλληλη με τη νέα Εθνική Οδό Αθηνών Πατρών. Βγήκα λοιπόν στην οδό Πανεπιστημίου, και εδώ αρκετές λακκούβες, βέβαια τις έχουν βουλώσει όπως βλέπετε εδώ, αλλά είναι λίγο χάλια ο δρόμος κι αυτός, αν και μεγάλος δρόμος. Πάμε λίγο μια βόλτα προς τα πάνω να δούμε αυτά τα δίδυμα κτίρια της Συντρακόμ και της Νομαρχίας.
Επιστροφή λοιπόν προς τα κάτω. Θα περάσω την Πανεπιστημίου για να βρεθώ πάλι στον Άγιο Ελευθέριο. Βλέπετε και εδώ ταλαιπωρημένοι οι δρόμοι, όλα τα στενάκια. Πάμε να δούμε και ένα σεμινάριο παρκαρίσματος τώρα, για να δείτε τι τραβάμε και εμείς οι ποδηλάτες. Εντάξει, πέρασα, αλλά πιο κάτω έχει και άλλες συμπληγάδες. Εδώ καλύτερα να κατέβω για να περάσω μέσα από τις συμπληγάδες των αυτοκινήτων. Ωραία, τα κατάφερα και από εδώ. Και αυτό ήταν, φίλοι μου. Επέστρεψα εδώ στην αφετηρία στον Άγιο Ελευθέριο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και κάντε και μία εγγραφή.